Τίποτα στα κλέφτικα τραγούδια δεν τραγουδήθηκε πιότερο όσο οι σουλιώτες με τον Αλή Πασά. Ο Πασάς τούτος της Υπήρου, ανεξάρτητος αφέντης, μοβόρος, αποστάτης της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας στο δικό του ντοβλέτη στα Γιάννενα, πανούργος και ρωμιοφάγος, δεν ήθελε άνθρωπα προσκύνητο. Μάλλον τόσο και οι σουλιώτες θέλανε τη λευτεριά τους. 60 τόσα χρόνια ο ένας χτύπαγε τον άλλον σαν ίσον αγώνα. Νίκες και ταπείνωσες, πονηριές και μπαμπεσκές, ποτάμι το αίμα και από τις δυο πλευρές. Στο τέλος κανένας δεν νίκησε. Εξαντλήθηκε ο Πασάς. Μικραπομείναν οι σουλιώτες σπόρος λευτεριάς για τα μελούμενα χρόνια του ξεσηκωμού. Να και ένα από τα τραγούδια του Κατσαντώνη που με μπαμπεσιά προδόθηκε και τσακίστηκε μαγνητικό θάνατο από τα ίδια τα χέρια τα λίπασα. Απόξονες
Απόξω λέει το απόγραμμα και μέσα λέει το γράμμα μου κλέψε τη γυναίκα μου και το μικρό παιδί μου ο βελιγκέκαστο σκυλί που άπιστος μουρτάρης. Πού σε ρε αδέλφη Γεωργακλή παρδιά γραμματισμένε, πιάσε και κάνε γράμματα, στείλ τα στο Λεπενιώτη, φωτιά να βάλεις τα άγραφα σ' αυτό το καρπενήσι, να κάψει χώρες και χωριά. Οι βλαχοπούλες της Υπήρου αντιστέκονταν στον τύρανο Πασά των Ιωαννίνων. Εχμάλωτες, απαγμένες, νούμερα στο χαρέμι του, προτιμούσαν το θάνατο από την ατίμωση. Πολλά τραγούδια μιλάνε για θαρετές κοπέλες, απροσκύνητες στα χέρια των αφεντάδων Τουρκών. Αφήνω καιρό, ρε κι στις ομορφές και κι άσκησμα από μάτες κι εγώ θα πω στα Γιάννενα. Κι εγώ θα πάω στα Γιάννενα στου Μπέιτα Αλιβέρικα για σου χαρά. Για σου χαρά, χαρά σου μπέιμο. Καλώς την έτη βλάχα, νέγω με βλάχα. Εγώ είμαι η βλάχα η έμορφη, η βλάχα η πενεμένη, που έχω τα χίλια πρόβατα
τα 500 γίδια. Λύκος να φάει τα πρόβατα, λύκος να φάει τα γίδια και μια μεγάλη αρρωστιά να φάει το τζιομπάνο. Να μείνει βλάχα μοναχή, γυναίκα να την πάρω. Κάλια να ειδώ το αίμα μου στη γης να κάνει βρύση, πέρι να ειδώ τα χείλη μου Τούρκος να τα φιλήσει. Η Πάργα ήταν η τελευταία πολιτεία της Ιππήρου που καταλήφθηκε από τους Τούρκους. Ούτε οι Γάλλοι, ούτε οι Άγγλοι μπόρεσαν να την κρατήσουν. Κι έτσι, οι 4.000 κάτοικοί της προτίμησαν να φύγουν στα Ιόνια νησιά παρά να ζήσουν σκλάβοι των Τούρκων. Μα πριν ξαναπατρίσουν, σκάψανε τους τάφους, μαζόξανε τα κόκαλα των νεκρών τους στην πλατεία και τα κάψανε, μη τα μαγαρίσουν οι Τούρκοι.
Πάργα, Τουρκιά σε πλάκωσε. Τουρκιά σε τριγυρίζει. Δεν έρχεται για πόλεμο. Με προδοσιά σε παίρνει. Βεζίρης δεν σε νίκησε με τα πολλά τα σκέρια. Έφευγαν Τούρκοι σ' άλλα γη το παργίνο του φέκι. Οι λιάπηδες δεν ήθελαν να έρθουν να πολεμήσουν. Είχες λεβέντες σ' αθεριά. Γυναίκες αντριωμένες. Πέτρωγαν βόλια για ψωμί. Μπαρούτι για προσφάγι. Τ' άσπρα πουλήσαν το Χριστό. Τ' άσπρα πουλούν και σένα. Πάρτε μανάδες τα παιδιά. Παπάδες τους Αγίους. Άστε λεβέντες τα άρματα. Αφήστε το τουφέκι. Σκάψτε πλατιά. Σκάψτε βαθιά όλα σας τα κυβούρια. Και τα αντριωμένα κόκαλα ξεθάψτε του γονιού σας. Τούρκους δεν επροσκύνησαν. Τούρκοι μη τα πατήσουν. Κλέφτες και αρματωροί που σκοτώνονται πολεμώντας την Τουρκιά αξίζουν να τιμούνται από τους ζωντανούς. Ποιαν όμως τιμή μπορούν τρανότεροι να προσφέρουν σε αυτά τα προσκύνητα παιδιά της ελληνικής γης? Η γη θα φάει το ένδοξο κορμί τους και η Εκκλησιά θα τιμήσει τα άρματά τους πλάι-πλάι στις εικόνες των Αγίων. Για του Χριστού την πίστη την Αγία και της πατρίδας την ελευθερία χρησιμοποιήθηκαν. Τους πρέπει λοιπόν μια θέση μέσα στην Εκκλησιά. Oh,
γονατιό με Η κλεφτουριά το θάνατο δεν τον λογιάζει για παντοτινό χαμό. Μας τον μπερδεύει με ύπνο και τα σκοτωμένα κλεφτόπουλα να κοιμούνται κατάσωμα στο χώμα της γης. Λογιάζουν το κορμί του κλέφτη να έχει την ίδια αξία με τάρματα. Τα ντριωμένα τάρματα δεν πρέπει να πουλιώνται. Μον πρέπει τους στην εκκλησιά και εκεί να λειτουργιώνται. Η κλεφτουριά το θάνατο τον ονομάζει μισεμό, ξενιτεμό, ταξίδι μακρινό, παντριά, σμίξιμο μ' άλλα πεθερικά και συγγενολόγια. Μην πείτε πως σκοτώθηκα να μην κακοκαρδίσουν, μον πείτε πως παντρεύτηκαν εδώ σε αυτά τα μέρη. Πήρα την πλάκα πεθερά, τη μαύρη γης γυναίκα και αυτά τα λιανολίθαρα αδέλφια και ξαδέρφια. Thank you.
Ονοματίσανε την πολιτεία του Μεσολογγιού Ιερή. Εκεί επαναλήφθηκε ο χορός του Ζαλόγγι, μα τούτη τη χώρα στο πολλαπλάσιο. Δεν αφανίστηκαν μονάχα οι κόρες της πολιτείας, μα και τα παιδόπουλα και οι πολεμιστές, στρατηγοί και αξιωματικοί και κλέφτες. Μακριά η πολιορκία. Ένδοξη η έξοδος. Βαρύ το τίμημα της λευτεριάς. Ο μεγάλος νεκρός του Μεσολογγιού, ο Μάρκος Μπότσαρης, τραγουδήθηκε από ταπεινούς, μα και σπουδαγμένους. Αυτό λαό, μα και αυτό λόρδο Βίρονα. Ο Μπότσαρης σκοτώθηκε στη διάρκεια της πολιορκίας έξω από το Καρπενήσι, πολεμώντας τους Τούρκους. Πολλά αντιφρέκια πέφτουνε και φοβερά βροντούνε. Μήνα στο Σούλι πέφτουνε, μήνα στο Μισολόγγι, μη δε στο Σούλι πέφτουνε, μη δε στο Μισολόγγι, στο Καρπενήσι πέφτουνε, στο Καρπενήσι απόξω. Ο Μάρκος κάνει πόλεμο με 18.000, χίλιους ο Μάρκος έκοψε και 8 μπουλουκμπασίδες. Κόβει τους κόντρα τον υγιό και άλλον υγιό δεν έχει. Ένα σαράπις, το σκυλί, το βρωμερό το γένος, μικρό του θέκι το όριξε, τον πήρε στο κεφάλι. Κι είναι το κακό που γίνηκε σε τέτοιον καπετάνιο.
Υπότιτλοι AUTHORWAVE.
Τραγούδια της κλεφτουριάς διηγούνται ολάκερες ιστορίες με λίγα λόγια. Και ακούστε του Κατσαλόνι το τραγούδι που δω και την έμπνευση στο Μελά να γράψει ολάκερη θεατρική παράσταση. Oh,
Δεν είναι ο περσινός καιρός να κάνει όπως θέλει. Φέτος το πήρε Γκέντσαγας. Το πήρε ο Βελιγκέκας. Ζητάει κεφάλια κλέφτικα. Κεφάλια αντριωμένα. Και ο Κατσαντώνης το μάθε και το σπαθί του ζώνει και παίρνει δίπλα τα βουνά, δίπλα τα κορφοβούνια. Καμπέρις παίρνει στην Τουρκιά σε αυτόν τον Βελιγκέκα. Όπου θα τα βρει τα παιδιά, ας τα βρει και ας τα πάρει. Και ο Βελιγκέκας έτρωγε ασθενούς παπά το σπίτι. Και εκεί που τρώγαν και έπιναν, και εκεί που λακριντίζαν, μαύρα μαντάτα του ήρθανε από τον Κατσαντώνη. Να βγεις, Βελί μου, στάγραφα. Να βγεις να ανταμωθούμε. Και ο Βελιγκέκας τ' άκουσε, πολύ του κακοφάνη. Στα γόνατα σηκώθηκε και το σπαθί του ζώνη. Πού σε τσαούσια γλίωρε, μάσε τα παλικάρια, να πάμε να βαρέσουμε το σκύλο Κατσαντώνη. Και ο Κατσαντώνης πρόφτασε, κακό καρτέρι που είχε. Και ο Βελιγκέκας πάει μπροστά με 6-7 όνομά τους. Πού πας, Βελίτερ Βέναγα, ριτσάρι του Βεζίρι. Σε σένα, Αντώνη Κερατά, σε σένα, παλιοκλέφτη. Δεν είναι εδώ τα Γιάννηνα. Δεν είναι εδώ ραγιάδες για να τους ξένεις σαν τραγιά, σαν τα παχιά κρυάδια. Εδώ νελόγγι και βουνά και κλέφτηκα του φέκια. Βαριά βροντούν, πικρά βαρούν, φαρμακερά πληγώνουν. Τρεις μπαταριές του ρίξανε τη μια μεριά στην άλλη. Η μια τον πήρε ξόδερμα, η άλλη στο κεφάλι. Και η τρίτη φαρμακερή τον πήρε στην καρδιά. Το στόμα του αίμα γιώμησε, τα χείλη του φαρμάκι, και η γλώσσα τα είδαν όλα λί, τα παλικάρια χράζει. Πού σε τσαούσια γλίγορε, έλα παρτάρματά μου, να μην τα πάρει κλεφτουριά και ο σκύλος Κατσαντώνης. Να και ο επίλογος της δραματικής ζωής του Κατσαντώνη. Καλάστηκε από τον ίδιο τον Αλυπασά με προδοσιά που την έκανε Ρωμιός στο μοναστήρι. Έχετε για ψηλά βουνά και δροσερές τρισούλες, κι εσείς τσουμέρκα κι άγραφα παλικαριού λιμέρια. Αν δείτε τη γυναίκα μου, αν δείτε και το γιο μου, υπέτε τους πως με έπιασαν με προδοσιά και απάτη. Αρρωστημένο μη βράνε, ψαρμάτωτο στο στρώμα, ως άμορο στην γούνια μου, στα σπάργανα δεμένο. Η οικογένεια των Ανδρουτσέων είναι ίσως η πιο δόλια και δραματική ανάμεσα στις οικογένειες της κλεφτουριάς. Όλοι δολοφονήθηκαν μπαμπέσικα από χέρια προδοτικά. Τα κατορθώματά τους όμως, πολύτερανα κατά των Τούρκων, έσυσαν συχθέμελα τα τουρκικά σχέδια. Και ο λαός μας τραγούδισε τη λεβενδιά τους με πόνο πολύ και περισσότερο δάκρυ. Oh.
να κουβεντιά. Τα ψηλά και οι παλιοκαταβόθρα που σώσανε την κλεφτουριά, τους δόλιους ανδρουτσαίους, το δρόσο τον περήφανο. Ο Οδυσσέας Ανδρούτσος, στερνός αρχικλέφτης μεγάλης οικογένειας κλεφτών, αποτελεί για την κλεφτουριά θάμασμα, για παράδειγμα και μίμηση. Όλα τα έδωσε για τον αγώνα. Τη νιώτη του, τη φαμίλια του, το βιός του και στερνά τη ζωή. Έξυπνος, λόγιαζε τη ζωή και του τελευταίου παλικαριού του. Ξέφευγε τουρκικές παγανιές. Κοιμόνιαζε σε φιλόξενα λιμέρια, ρωμαίικα και εγγλέζικα. Να'ρθει πάλι η άνοιξη. Να ξεχυθεί στους κάμπους και να χαλνάει την Τουρκιά. Και έζησε χρόνους και καιρούς κι είδε ελευθερωμένη την πατρίδα του. Τουρκικό βόλι δεν τον πείραξε.
σε αυτή. Έχει λεβέντες διαλεχτούς, όλο καρπενισιώτες. Είχα το Μάρκο Μπότσαρη, τον πιστεμένο φίλο,